toți șeridia sintonian, sinocenan, sin ofin, soleakes, samere, șeridia sa si Rusian, puibi atora so Krasnodar, ime o Yorgos Efimaiadis, șeridias stilu che sin Ucraina, si Azovlides, τον Ιβάν Χατσχαρατζή που συντζώναμε τα Ρωμαϊκά, σεντσέναμε πως λέγνα τουκές, εμείς πολύ με σκιαδακά στη Ρουσία, στο Κρασνοδάρ περιοχή, στην Μόσχαν, Σολακές, Σαχωρία, στην Σπάρταν, Χασάουτ και στη Κερτσίαν, στη Γεωργία, θέλω να λέγω σας χαιρετία, στη Μέτερ, η φίλ, η συντροφία, η συγγενή, στην Ελλάδα χαιρετίας πολλά, στη Σαλονίκη, στην Αθήνα, σε όλα τα πολιτεία που ακούγνε μένα τώρα στο Πόντος News, στο καλό το πρόγραμμα, να αφουκράτε αδακά τα Ρωμαϊκά, τη μέτερον η καρδιακόν γλώσσα που εμείς αγαπούμε, να λέγω σας, εμείς πρέπει να κρατούμε αυτό τα Ρωμαϊκά, καλύτερον γλώσσα, ας όλα, να κρατούμε, να συντζώνουμε, όπως εμείς επεγνεύταμε, να λέγω σας ατούρα ματσουκάτκα, έχω τα χωρία τη Ματσούκας, εμείς πρέπει να κρατούμε αυτό, να συντζώνουμε. Όταν εμείς λάσκουμε στο σπίτι μου, πρέπει να λέγουμε τα Ρωμαϊκά. Με ανασπάρετε. Πρώτον γλώσσα για εσάς πρέπει να είναι Ρωμαϊκά, έτσι νομίζουμε αδακά, στην οικογένεια μου, στη συντροφία, σολακές, εμείς τα Ρωμαϊκά συντζώνουμε, ύστερα τα Ρώσικα, Αγγλικά, Τουρκικά, νέα ελληνικά, όπως θέλετε, με ανασπάρετε τη μέτερον τη γλώσσα. Θέλω να λέγω σας πολλά ίαν, ευλογία, να ζείτε και να βασιλεύετε, άμα τα ψηλά τα βουνά, αδώρα σιωνισμένα στο χειμώνα παν, να κρατείτε τα ατιάτια μου και με ανασπάρετε ποιοι είμαι και πού είμαι.